Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα επεισόδιο του The Greek Vineyard. Είναι φθινόπωρο, Οκτώβρης, και όπως βλέπετε βρίσκομαι ξανά στον αμπελώνα με το ραντιστικό βιτίο. Πολλοί θα απορρίσετε τι κάνω τώρα με το ραντιστικό βιτίο μέσα στον αμπελώνα, αλλά σε αυτό το επεισόδιο θα μιλήσουμε για την φυτοπροστασία της αμπέλου, το πώς μπορούμε να κάνουμε ένα σωστό ράντισμα μέσα σε αυτό, αλλά και γιατί κάνουμε ράντισμα μετά τον τρίγο. Καταρχάς πρέπει να αναφέρουμε ότι το συγκεκριμένο επεισόδιο στο πώς πρέπει να ραντίσουμε σωστά το αμπέλι αφορά τόσο την ολοκληρωμένη διαχείριση, δηλαδή τη χρήση χημικών φυτοπροστατευτικών, όσο και την βιολογική διαχείριση, καθώς το μέσο με το οποίο θα το εφαρμόσουμε είναι το ίδιο, είναι το ψεκαστικό μας βιτίο. Θα σας πω σύντομα τι πρέπει να προσέξουμε πριν ξεκινήσουμε το ράντισμα, πώς παρασκευάζουμε τα φυτοπροστατευτικά μας προϊόντα, πώς τα προετοιμάζουμε μέσα στο βιτίο μας πριν ραντίσουμε, πώς ραντίζουμε, τι πρέπει να προσέξουμε και ποια είναι τα μέτρα ασφαλείας που πρέπει να πάρουμε. Προφανώς οι περισσότεροι από εσάς γνωρίζετε ήδη, καθώς από την Ευρωπαϊκή Ένωση είναι υποχρεωτικό πλέον να έχετε όλη πτυχία ραντιστή όσοι εφαρμόζετε φυτοπροστατευτικά προϊόντα και είστε επαγγελματίες του χώρου. Αλλά εδώ πέρα θα πούμε κάποια πράγματα τα οποία ίσως δεν έχετε ακούσει στα σεμινάρια που σας έχουν κάνει, τα οποία είναι βασικά μεν, αλλά πάρα πολύ ενδιαφέροντα και φυσικά πρέπει να γίνονται συνεχώς. Πρώτο πράγμα που θα πούμε είναι το πώς πρέπει να προετοιμάσουμε το ψεκαστικό μας βιτίο. Προφανώς όλοι έχετε δει ψεκαστικά βιτία, είτε αναρτώμενα είτε σειρώμενα. Όπως και να έχει, πάνω κάτω η προετοιμασία είναι ίδια. Απλά στα σειρώμενα και τα πιο εξελιγμένα βιτία μπορούμε να δούμε περισσότερα ηλεκτρονικά συστήματα, περισσότερα συστήματα που μας βοηθούν στο να ρυθμίσουμε πιέσεις, στο να ανοίξουμε να κλείσουμε δεξιά ή αριστερά μπέκ ηλεκτρονικά μέσα από την καμπίνα μας, ή επίσης να ρυθμίσουμε ακόμα και την πίεση ηλεκτρονικά, ή και ηλεκτροστατικά βιτία τα οποία φορτίζουν το σκεύασμά μας, προκειμένου να έχουμε καλύτερη προσκολητικότητα πάνω στο φύλλωμα. Έτσι λοιπόν, πριν ξεκινήσουμε να κάνουμε την φυτοπροστασία μας, πρέπει να αποφασίσουμε ποιο φάρμακο θα χρησιμοποιήσουμε, αν είμαστε σε ολοκληρωμένη διαχείριση, ή ποια βιολογικά προϊόντα θα χρησιμοποιήσουμε, αν είμαστε στη βιολογική διαχείριση. Η χρήση των φυτοπροστατευτικών φαρμάκων γίνεται καθαρά από επαγγελματίες του χώρου. Δεν επιτρέπεται από πολίτες να αγοράζουν φάρμακα, καθώς πλέον έχει εφαρμοστεί η ηλεκτρονική συνταγογράφηση. Οπότε ήδη γνωρίζετε ότι πριν κάνουμε την προετοιμασία πρέπει να ξέρουμε με ποιο φάρμακο θα μπούμε, για ποιο στόχο και με ποιες ποσότητες. Αν θα δείτε πάνω στις συσκευασίες υπάρχουν πάντα οι ενδεικτικές ποσότητες σε γραμμάρια ή ml ή κυβικά εκατοστά αναλόγως στο σκεύασμα, τα οποία αφορούν είτε 100 λίτρο, το οποίο είναι η πιο παλιά μεθοδολογία, δηλαδή κάποια γραμμάρια ή κυβικά εκατοστά ή ml ανά 100 λίτρο, αλλά σιγά σιγά βλέπετε ότι γυρνάνε προς την δόση αναστρέμμα. Αυτό μας δίνει την δυνατότητα να υπολογίσουμε εμείς το πόσο νερό θα ρίξουμε. Απλά ο παρασκευαστής σου λέει ότι πρέπει να πέσουν τόσα γραμμάρια, κυβικά εκατοστά ή μιλιγκράμμ ανάλογα στο στρέμμα για να έχουμε το κατάλληλο αποτέλεσμα, αλλά επίσης να μην ξεπεράσουμε αυτά τα δεδομένα, αυτούς τους αριθμούς, γιατί μετά μπορούμε να προκαλέσουμε φυτοτοξικότητες ή να προκαλέσουμε πρόβλημα στους καταναλωτές. Και αυτό είναι το πρώτο πράγμα που πρέπει να προσέξετε. Πρέπει να προσέχετε πάρα πολύ τις δοσολογίες. Δεν θα κάνετε χαμηλές δοσολογίες, γιατί δεν θα έχετε αποτελεσματικότητα και όλος ο κόπος αυτός θα πάει χαμένος. Τα καύσιμα, ο χρόνος, τα οποία είναι πολύ σημαντικά, είναι χρήμα όλα αυτά. Αλλά επίσης δεν θα κάνετε και υπερβολικές δοσολογίες, γιατί ούτε πρόκειται να κάνετε ένα καλύτερο αποτέλεσμα, αλλά θα θέσετε σε κίνδυνο τον καταναλωτή αλλά και τον ίδιο στον εαυτό. Και φυσικά σε όλο αυτό μπαίνει και ο παράγοντας του κόστους, το οποίο πρέπει σιγά σιγά όλοι οι αγρότες να αρχίσετε να το εκτιμάτε, καθώς όπως λένε οι μεγαλύτεροι επιχειρηματίες, τα έσοδα έρχονται από τα έξοδα. Οπότε λοιπόν, αφού έχετε επιλέξει το σκεύασμα το οποίο θα χρησιμοποιήσετε, θα κάνετε την προετοιμασία σε χώρο ο οποίος είναι ασφαλής και καλά αεριζόμενος, είτε είναι η αυλή του σπιτιού σας, είτε είναι τα σημεία στα οποία ανεφοδιάζετε με νερό. Εδώ θέλω να προσέξετε πάρα πολύ στα σημεία που ανεφοδιάζετε νερό. Υπάρχει ένα φαινόμενο το οποίο παρουσιάζεται σε όλη την Ελλάδα, το βλέπω σε όλες τις περιοχές που πηγαίνω, το οποίο φταίμε όλοι, φταίμε και εμείς ως χρήστες αυτών των φαρμάκων, αλλά και φυσικά οι περιφέρειες οι οποίες δεν αναλαμβάνουν να κάνουν ένα κατάλληλο πρόγραμμα συγκομιδής των απορριμμάτων. Πρόκειται για τις συσκευασίες των φυτοπροστατευτικών σκευασμάτων, οι οποίες συνήθως όλες πετιούνται δίπλα από τις παροχές στις οποίες παίρνουμε νερό. Φυσικά οι περισσότεροι δεν μπορείτε να κάνετε κάτι άλλο, γιατί δεν υπάρχει κάδος. Είναι λάθος να πετιούνται αυτές τις συσκευασίες στα απορρίμματα, ούτε στην ανακύκλωση. Και είναι ένα πρόβλημα το οποίο υπάρχει, το οποίο προσπαθώ πάρα πολύ καιρό να λύσω, με μηνύματα, με
επιστολές που στέλνουν σε περιφέρεια, ούτως ώστε να δημιουργηθεί ένα πρόγραμμα περισυλλογής αυτών των συσκευασιών, οι οποίες θεωρούνται τοξικές και πρέπει να έχουν μια συγκεκριμένη διαχείριση. Αυτό που πρέπει να κάνετε πάρα πολύ είναι να πιέσετε τις τοπικές σας περιφέρειες να μπορέσουν να τοποθετήσουν κάποιους κάδους και να κάνουν συμβάσεις με ειδικές εταιρείες που αναλαμβάνουν να πάρουν αυτά τα απορρίμματα. Όταν θα μπουν αυτοί οι κάδοι με το καλό ή μέχρι να βρεθεί αυτή η λύση, προσπαθήστε σε τοπικό επίπεδο να οργανωθείτε, να βάλετε εσείς ένα κάδο προκειμένου να περισυλλέξετε αυτά τα απορρίμματα και στο τέλος της χρονιάς να μπορέσετε να κάνετε μία κίνηση για να τα πετάξετε με τον ενδεικτικό τρόπο. Πριν πετάξετε τις συσκευασίες, πρέπει οπωσδήποτε να τις καταστρέψετε. Ιδίως συσκευασίες που αφορούν μπιτόνια, που μπορεί κάποιος που δεν γνωρίζει να τις πάρει και να κουβαλήσει νερό, πρέπει να τρυπηθούν ούτως ώστε να χρηστευτούν. Όπως είπαμε, την προετοιμασία την κάνουμε σε ασφαλή χώρο προκειμένου να υπάρχει καλός αερισμός. Φυσικά πρέπει να πάρουμε όλα τα απαραίτητα μέτρα ασφαλείας, το οποίο έχει να κάνει κυρίως με την μάσκα την οποία πρέπει να χρησιμοποιήσουμε. Εδώ πέρα έχουμε μια μάσκα που είναι της Climax με 2 φίλτρα, αρκετά προστατευτική. Υπάρχουν και ακόμα καλύτερες μάσκες, αλλά για την παρασκευή προϊόντων είναι αρκετά καλή. Εάν έχετε τρακτέρ χωρίς καμπίνα, χωρίς φίλτρα ενεργού άνθρακα, πρέπει να πάρετε μια πολύ καλύτερη μάσκα, να επενδύσετε σε μια πολύ καλή μάσκα χημικών για να προστατεύσετε την υγεία σας. Και φυσικά, όταν έχετε τρακτέρ χωρίς καμπίνα, πρέπει να φοράτε την στολή χημικών και γάντια, ούτως ώστε να μην πέφτει το σκεύασμα αυτό πάνω στο δέρμα σας, επειδή είναι πάρα πολύ επικίνδυνα. Όπως επίσης και θα πάρετε και γάντια μιας χρήσης για να προστατεύσετε τα χέρια σας, καθώς θα πρέπει να ανοίξετε αυτές τις συσκευασίες, να ρίξετε μέσα στην δεξαμενή σας, μέσα στο ραντιστικό βιτίο. Αποφύγετε ακόμα και με γάντια να ανακατεύετε φάρμακα με τα χέρια. Μπορείτε να πάρετε ένα ξύλο ή μπορείτε να πάρετε μια πλαστική ράβδος ή ακόμα υπάρχουν και στο εμπόριο κάποιοι αναμίκτες, φτιαράκια, προκειμένου να διαλύετε τις σκόνες σας πριν τις βάλετε μέσα στο βιτίο. Αφού έχετε πάρει όλα τα μέτρα προστασίας, τα ατομικής προστασίας, ξεκινάτε με τις σκόνες, τις οποίες τις διαλύετε πρώτα σε ένα κουβά. Τις διαλύετε σε ένα κουβά προκειμένου να ενυδατωθούν όλοι οι κόκκι και να μην δημιουργηθούν σβόλοι. Αν ρίξετε μια μεγάλη ποσότητα από σκόνες, όπως π.χ. είναι το θιάφι, μέσα στο βιτίο, υπάρχει μεγάλο ενδεχόμενο να γίνουν σβόλοι. Μεγάλοι σβόλοι μέσα στο βιτίο, επειδή δεν θα διαλυθούν ακόμα και με την ανάδρυση που κάνει το βιτίο. Οπότε σιγά σιγά μικρές ποσότητες διαλύστε μέσα στο κουβά και αμέσως μετά ρίξτε το στον μεγάλο όγκο του νερού που είναι πίσω στο ψεκαστικό σας βιτίο. Για τα υγρά, μπορείτε πολύ εύκολα να τα ρίξετε μέσα στη δεξαμενή, με το σύστημα ανακύκλωσης γρήγορα θα διαλυτοποιηθούν. Σίγουρα τα τελευταία χρόνια έχουν βελτιωθεί πάρα πολύ τα προϊόντα και πλέον η διαλυτότητά τους είναι ακόμα καλύτερη. Αλλά παρόλα αυτά, όταν πρόκειται για σκόνες μεγάλου όγκου, είναι πάρα πολύ σημαντικό να τις διαλύσετε πρώτα σε μικρό όγκο νερού. Αφού έχετε λοιπόν διαλύσει τα φάρμακά σας μέσα στο ψεκαστικό βιτίο, προσθέτετε νερό μέχρι να το γεμίσετε ή αναλόγως την ποσότητα την οποία θέλετε. Ένα δεύτερο σημαντικό κομμάτι που πρέπει να κάνετε είναι να υπολογίσετε σωστά τους όγκους που χρειάζεστε. Αυτό φυσικά θέλει λίγο εμπειρία, ειδικά αν είστε καινούργιοι, έχετε πάρει ένα καινούργιο μηχάνημα, θα χρειαστούν κάποιες ώρες προκειμένου να δείτε τις πιέσεις, τα πόσα μπέκ χρησιμοποιείτε, την ταχύτητα που κινείται το τραχτέρ, την ταχύτητα που γυρνά το παρτικόφ. Υπάρχουν προφανώς κάποια εγχειρίδια ή και κάποιες μεθοδολογίες που θα βρείτε στο ίντερνετ που δείχνουν πώς μπορείτε να βαθμονομήσετε ένα βιτίο. Παρ' όλα αυτά και αυτά είναι πάρα πολύ επίπονα. Αφού λοιπόν παρασκευάσετε την ποσότητα του υγρού που έχετε προϋπολογίσει ότι θέλετε, είστε έτοιμοι για ράδισμα. Πρέπει να προσέξετε πάρα πολύ στις ποσότητες, ούτως ώστε να μην σας περισσεύει. Γιατί αν σας περισσεύει, το χειρότερο πράγμα που μπορεί να κάνετε είναι να ανοίξετε τη βάνα διαφυγής και να το απελευθερώσετε στο περιβάλλον, το οποίο είναι προφανώς πάρα πολύ επιβαρυντικό για την φύση. Εάν σας περισσέψει μια μικρή ποσότητα και εφόσον δεν ξεπερνάτε τα όρια τα οποία επιτρέπει ο παρασκευαστής αναστρέμμα, μπορείτε να ξαναπεράσετε μέσα από κάποιες σειρές μέχρι να αδειάσει το βιτίο. Αφού λοιπόν έχουμε προετοιμάσει το σκεύασμά μας, είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε το ράδισμα. Ένα πράγμα επίσης που πρέπει να προσέξετε, το τρίτο πράγμα που πρέπει να προσέξετε, είναι οι καιρικές συνθήκες. Διαλέξτε μια ημέρα που έχετε δει πρόβλεψη του καιρού, προκειμένου να ξέρετε ότι δεν πρόκειται να βρέξει για τουλάχιστον 8 ώρες, τις επόμενες 8 ώρες, αλλά το καλύτερο ακόμα είναι να μην βρέξει καθόλου όλη την ημέρα, για να προλάβει να στεγνώσει και να απορροφηθεί το φάρμακο το οποίο ψεκάζουμε. Αυτό ειδικά όταν πρόκειται να κάνουμε επαφή, στο οποίο είναι πιο εύκολο να ξεπληθούν. Επίσης, πρέπει να προσέξετε πάρα πολύ την ταχύτητα του ανέμου. Μην επιχειρήσετε να ραντίζετε πάνω από 2 μποφόρ, γιατί από εκεί και πέρα τα πράγματα γίνονται πολύ δύσκολα. Το φάρμακο παρασύρεται σε διπλανές καλλιέργειες και μπορεί να δημιουργήσει προβλήματα, όπως επίσης και η φυτοπροστασία πλέον δεν είναι σωστή. Δεν γίνεται σωστή διανομή του φαρμάκου μέσα στο αμπελώνα σας. Λίγο πριν ξεκινήσετε, πρέπει να ελέγξετε διάφορα σημεία πίσω στο ψεκαστικό σας σύστημα. Πρέπει να ελέγξετε ότι ο σταυρός σας λειτουργεί σωστά, είναι γρασαρισμένος, είναι σωστά κουμπωμένος. Αν έχετε ηλεκτρονικά κυκλώματα, όπως είναι τα ηλεκτρικά χειριστήρια που έχω εγώ, ή ηλεκτροστατικό βιτίο, πρέπει να ελέγξετε τις παροχές ρεύματος ότι λειτουργούν σωστά.
να ελέγξετε τις ηλεκτροβάνες σας ότι ανοίγουν και κλείνουν σωστά. Και επίσης να ελέγξετε όλους τους συνδέσμους. Αν είναι αναρτώμενο, να ελέγξετε ότι οι πύροι και οι ασφάλειες είναι όλα στη θέση τους και κουμπωμένα και ασφαλισμένα σωστά. Αν έχετε σειρώμενο βιτίο, πρέπει να ελέγξετε ότι ο πύρος του τραχτέρ και η ασφάλεια του από κάτω είναι πάντα σταθερή, ούτως ώστε να μην έχετε κάποιο ατύχημα. Εάν παρατηρήσετε κάποια δυσλειτουργία κατά τη διάρκεια του ραντίσματος, πρέπει οπωσδήποτε να σταματήσετε και να ελέγξετε πριν συνεχίσετε, γιατί ενδέχεται να κάνετε πάρα πολλές ώρες εργασίας χωρίς το επιθυμητό αποτέλεσμα. Επίσης, αν παρατηρηθεί διαρροή στο βιτίο, πρέπει αμέσως να σταματήσετε και να αναζητήσετε τρόπο λύσης, ούτως ώστε να μην φύγει το φάρμακο αυτό στη φύση. Αυτοί λοιπόν ήταν οι βασικοί κανόνες του ραντίσματος. Θα πούμε κι άλλα σε επόμενα επεισόδια, θα εντρυφήσουμε πιο βαθιά στην φυτοπροστασία, αλλά θα επανέλθω στο πρώτο πράγμα που είχα πει σε αυτό το βίντεο, είναι το ότι γιατί ραντίζω αυτή την εποχή. Έχω παρατηρήσει από πολλούς συνεργάτες ότι έχουν την αντίληψη ότι όταν τελειώνει ο τρίγος, τελειώνουν και όλες οι εργασίες μες στο αμπέλι και αυτό το εγκαταλείπουμε μέχρι τα κλαδέματα. Το οποίο είναι ένα μεγάλο λάθος. Είναι ένα μεγάλο λάθος γιατί κατά την περίοδο του Σεπτεμβρίου και αργότερα το φυτό συνεχίζει και δουλεύει. Δεν δουλεύει προφανώς για να μας παράγει, δουλεύει όμως για να παράγει για τον εαυτό του τροφή. Οι χυμοί ξεκινούν και κατεβαίνουν προς τη ρίζα για να αποθηκεύσει ενέργεια, ούτως ώστε να ξεκινήσει την επόμενη χρονιά πιο δυναμικά. Έτσι, δεν πρέπει να τα παρατάμε. Πρέπει να προστατεύουμε αυτό το φύλλωμα μέχρι τη στιγμή που θα πέσει από φυσικό τρόπο. Αυτό γίνεται κατά την περίοδο από Σεπτέμβρη μέχρι Οκτώβρη, αναλόγως στην πόσο πρώιμη ή όψιμη είναι η ποικιλία. Στη συγκεκριμένη περίπτωση που θα ραδίσουμε ροδίτη και ασύρτικο, θα μπορούσαμε από μέσα Σεπτέμβρη μέχρι μέσα Οκτώβρη να έχουμε κάνει αυτό το ράτσμα που κάνουμε τώρα. Το ράτσμα αυτό αφορά δύο βασικές ασθένειες. Το πρώτο είναι ο περονόσπορος, ο οποίος επανέρχεται διότι οι θερμοκρασίες πλέον ξαναμειώνονται, πέφτουν σε θερμοκρασίες άνοιξης και επίσης επανέρχονται και οι υγρασίες. Υπάρχει περίπτωση να έχουμε βροχοπτώσεις, υπάρχει περίπτωση να έχουμε πρωινή υγρασία, η οποία μπορεί να βοηθήσει πάρα πολύ στην ανάπτυξη του περονόσπορου. Και φυσικά ο περονόσπορος θα καταστρέψει το φύλλωμα πιο γρήγορα και έτσι ο κύκλος θα κλείσει πιο νωρίς. Οπότε δεν θα έχει αρκετή ενέργεια να ξαναξεκινήσει την επόμενη χρονιά. Μπορεί αυτό να μην είναι πάρα πολύ εμφανές στους παραγωγούς, αλλά μεσοπρόθεσμα δημιουργεί προβλήματα, τα οποία δεν μπορούν να φανούν κατά τη διάρκεια της καλλιεργητικής περίοδου. Έτσι λοιπόν, σε αυτό το ράδισμα χρησιμοποιούμε φυτοπροστατευτικά σκευάσματα, είτε βιολογικά είτε ολοκληρωμένης διαχείρισης, όπως είναι ο χαλκός, το φολπέτ ή κάποια άλλα διασυστηματικά φάρμακα που αφορούν τον περονόσπορο, ούτως ώστε να προστατέψουμε τα φυτά μας από αυτές τις δύο σοβαρές ασθένειες. Ιδίως αν έχετε φυτά τα οποία είναι νεόφυτα, δηλαδή νέους αμπελώνες, πρέπει να προσέξετε πάρα πολύ τη φόμψη, γιατί επειδή η ξυλοποίηση είναι μικρή, είναι πάρα πολύ ευάλωτο στο να προσβληθούν, ειδικά σε συνθήκες υγρασίας όπως είναι αυτές του φθινοπόρου. Οπότε συνιστώ ανεπιφύλακτα αυτή την εποχή να εφαρμόσετε τέτοια σκευάσματα, ούτως ώστε να σκληραγωγήσετε τα φυτά, να ξυλοποιηθούν πιο γρήγορα, αλλά και να τα προστατέψετε από την φόμοψη. Σε ανεπτυγμένους αμπελώνες θα πάτε σε ποσότητα ψεκάσματος όπως θα πηγαίνατε πριν τον τρίγο, δηλαδή περίπου 80 με 100 λίτρα αναστρέμα, αναλόγως φυσικά το φιλικό τείχος το οποίο έχετε. Οπότε εγώ στη δική μου περίπτωση έχω εδώ πέρα τώρα 5 μπέκα από κάθε πλευρά ανοιχτά. Είμαι περίπου στα 90 λίτρα αναστρέμα. Εάν θέλετε να εξοικονομήσετε λίγο παραπάνω φάρμακο και να ρίξετε την ποσότητα, μπορεί να κατεβάσετε τις πιέσεις ή να ανεβάσετε την ταχύτητα με την οποία κινείστε μέσα στο χωράφι. Προφανώς όταν αυτό το επιτρέπει το χωράφι, βέβαια. Αυτά λοιπόν είναι το σημερινό επεισόδιο που αφορά την προετοιμασία, τον τρόπο ραντίσματος αλλά και την φυτοπροστασία το φθινόπωρο. Σύντομα θα κάνουμε αναλυτικούς οδηγούς φυτοπροστασίας για το αμπέλι. Οπότε, αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, κάντε ένα like, κάντε εγγραφή στο κανάλι, αφήστε το σχόλιο σας ή την ερώτησή σας και πολύ ευχαρίστως θα σας απαντήσω. Ευχαριστώ πολύ και τα λέμε στο επόμενο.